Μια αρχαία αθηναϊκή γειτονιά ζωντανεύει κάτω από το Μουσείο της Ακρόπολης. Οι επισκέπτες έχουν την ευκαιρία να δουν για πρώτη φορά 1290 ευρήματα από το οικόπεδο Μακρυγιάννη του καθημερινού ιδιωτικού και δημόσιου βίου των αρχαίων Ελλήνων. Με τη σύμπτωση των 15 χρόνων λειτουργίας του μουσείου ξεκινάει σήμερα σε ένα ταξίδι πραγματικά για να δώσει ολόκληρο το φάσμα του χρόνου με αντικείμενα από κεραμικά, αγάλματα, ανάγλυφα, επιγραφές. Βρισκόμαστε στο Μουσείο της Ανασκαφής, το οποίο είναι κάτω ακριβώς από το Μουσείο της Ακρόπολης. Είναι η πρώτη μέρα λειτουργίας του σήμερα, με τους τουρίστες να δηλώνουν ενθουσιασμένοι. The same is fantastic. You can imagine all the neighborhood and it's really nice. It's interesting to see how they lived. Εκείνο που με συγκινεί πάντα είναι αυτές οι περώνες. Το Μουσείο της Ανασκαφής εγγενίασε χθες η πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αισθάνομαι ότι εδώ, σε αυτό τον ιερό τόπο στη σκιά της Ακρόπολης, μια τέτοια έκθεση συσφίγγει το δεσμό μας με την ιστορία μας και βαθαίνει την αυτογνωσία μας. Και σε αυτή την εορταστική εκδήλωση του Μουσείου της Ακρόπολης πρωταγωνιστές ήταν με την ηχηρή απουσία τους τα γλυπτά του Παρθενώνα. Η Ελλάδα στηρίζει την επιχειρηματολογία της διεκδίκησής της για την επανένωση των γλυπτών σε απτές αποδείξεις της ισχυρής της βούλησης και της έμπρακτης δυνατότητας και ικανότητάς της να τα προστατεύσει. Προς το παρόν, η επίσκεψη στο νέο εκθετήριο δεν θα συνοδευτεί από αύξηση του εισιτηρίου, ωστόσο, σύμφωνα με το Γενικό Διευθυντή του Μουσείου, το αντίτιμο γενικής εισόδου θα διαμορφωθεί από 1η Νοεμβρίου στα 20 ευρώ και η μειωμένη είσοδος στα 10 ευρώ.